στη σημερινή μας ευαγγελική περικοπή μας αναφέρει για έναν άρχοντα, ο οποίος πήγε και ρώτησε τον Χριστό τι πρέπει να κάνει για να μπορέσει να ζήσει στον παράδεισο, για να κληρονομήσει την αιώνια ζωή. Αυτό είναι μια σκέψη όλων μας, δεν είναι μόνο εκείνων του άρχοντος, αλλά είναι και όλων μας αυτή η σκέψη. Μάλιστα τον προσφώνησε και του λέει: διδάσκαλε αγαθέ, τι ποιήσα ζωή αιώνια να κληρονομήσω, τι πρέπει να κάνω για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή. Και αμέσως ο Χριστός του ξεκαθαρίζει ένα πράγμα. Και του λέει: τι με λέγεις αγαθός, που δεις αγαθός είμαι εις ο Θεός. Δηλαδή, με δέχεσαι σαν Μεσσία ή σαν έναν απλό άνθρωπο που θα ακούσει μια γνώμη και τίποτα παραπάνω. Και γνώριζε ο αλάνθαστος και ο αγαθός είναι ένας. Ο Θεός. Εμείς οι υπόλοιποι δεν σωζόμεθα αυτοδικαίως, όπως είχαμε πει και την περασμένη φορά, μάλλον προπερασμένη, αλλά μας σώζει η χάρη του Θεού. Όχι ότι σωζόμεθα από τα έργα μας. Και στη συνέχεια του λέει, και σε εντολές του λέει, τις ξέρεις. Που μη χαίρεσαι, που πονεύεσαι, που ψευδομαρτυρείς, συστήμα τον πατέρα σου και την μητέρα σου και τον πλησίον σου εαυτό. Και απαντάει ο άρχοντας εκείνος. Όλα αυτά από μικρό παιδί τα έχω φυλάξει. Που σημαίνει, εντάξει, έχω εξασφαλίσει μια θέση στον παράδεισο. Και εκεί μας διασώζει μόνο ο Ευαγγελιστής Λουκάς μια φράση. Λέει, έτι εν σι λείπει. Ακόμα κάτι, ακόμα ένα σου λείπει. Το έτι με γιώτα σημαίνει πάλι ή ακόμα. Όπως λέμε έτι και έτι εν ειρήνη του κηρυθώμε, δηλαδή πάλι και πάλι τον Κύριο να παρακαλέσουμε. Έτσι λέει, έτι εν σι λείπει. Ακόμα ένα σου λείπει. Και είναι αυτό το ένα εμπόδιο για να μπούμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Αυτό το ακούσαμε και στο σημερινή ερμηνεία του Αποστόλου που μας είπε ο αναγνώστης. Ένα διαμάρτημα έχει ο άλλος, μέτρησος ήταν. Όλα τα άλλα τα τηρούσε, αλλά τη μέτρη. Ή, όπως λένε κάποιοι άλλοι, το μαύρο. Φτάνει για να απολαστείς. Δεν χρειάζεται να κάνεις όλες τις αμαρτίες για να απολαστείς. Και ένα πάθος να έχεις μεγάλο, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, μην πλανάστε. Ούτε ψεύτε, ούτε κλέφτε, ούτε ασυνοχείτε, ούτε εισελεύστε στη Βασιλεία των Ουρανών. Πλανάστε λέει. Αυτά τα άτομα ένα πάθος να έχεις, δεν θα πας στη Βασιλεία των Ουρανών. Αρκεί και ένα να έχεις για να μην μπεις στη Βασιλεία των Ουρανών. Και όταν αυτό το είπε ο πλούσιος, γιατί θέλει την αυτοδικαίωση. Δηλαδή, λέω στον άλλο, κάνω μια ερώτηση, όχι για να, ότι έχω απορία και θέλω να μου δώσει την απάντηση, αλλά για να αυτοδικαιωθώ και να πω, αυτά εγώ τα έχω κάνει όλα. Σε ευχαριστώ που μου το λες και εσύ συμφωνείς μαζί μου ότι εγώ τα έχω κάνει όλα και άρα πάω στον παράδεισο. Θέλει μια αυτοδικαίωση, θέλει να του πει το μπράβο, το ναι, εσύ είσαι. Αυτό το περίμενε. Και εκείνη τη στιγμή που λέει ο Χριστός, μετά την αυτοδικαίωση, ότι ναι, όλα αυτά τα έχω κάνει από μικρό παιδάκι μου, άρα εγώ είμαι για τον παράδεισο κατευθείαν. Και του λέει ακόμα ένα σου λείπει. Πούλησέ τα όλα όσα έχεις για να πας στον παράδεισο. Στενοχωρεί, σκόθηκε και έβγαινε. Και λέει ο Χριστός στους μαθητές ότι όσοι έχουν χρήματα, λέει, δύσκολα να μπουν στον παράδεισο. Και του λένε και μαθητές, άμα είναι έτσι, ποιος θα σου δει. Όλοι τον αγαπάμε λίγα και τον παράδεισο. Και απαντάει, αυτό που είναι αδύνατο ανθρωπίνος είναι δυνατό με την βοήθεια του Θεού. Γιατί
Ποιο είναι το λάθος εκείνων των ανθρώπων? Το λάθος είναι ότι έχουν εμπιστοσύνη στο χρήμα. Έχουν εμπιστοσύνη στα υλικά αγαθά. Έχω λεφτά, τα έχω όλα. Δεν έχω λεφτά, δεν έχω τίποτα. Αυτός ο οποίος δεν ευεργετεί τον συνάνθρωπο του, δεν τον βοηθάει, πρέπει να ξέρει ότι είναι δούλος του Θεού και σαν δούλος αγορασμένος από τον Θεό, όπως έχουμε πει και άλλη φορά, είμαστε αχρήοι δούλοι του Θεού, άχρηστοι δούλοι του Θεού, μας έχει εξαγοράσει με το αίμα του, κατά συνέπεια, ό,τι και αν έχει ο δούλος, πού ανήκουνε? Στο αφεντικό, στο δεσπότη. Σε εκείνον που τον έχει εξαγοράσει, τον έχει εξαγοράσει με το αίμα του. Κατά συνέπεια, αυτά που έχεις δεν είναι δικά σου. Σου τα έδωσε το αφεντικό, στο δούλο, σου τα έδωσε ο Θεός σε εσένα, για να κάνεις καλή διαχείριση. Όχι να εμπιστεύεσαι, να εμπιστευτείς τα χρήματα και λες, έχω χρήμα, είναι δικά μου. Μην μου τα πάρετε, είναι δικά μου. Και όσο πιο πολλά έχω, τόσο καλύτερα. Και να έχω εμπιστοσύνη στο χρήμα και στα υλικά μου αγαθά. Όχι. Δεν είναι δικά σου. Και πολλές φορές υπήρξαν πολλοί πλούσιοι που τα χάσανε τελευταία στιγμή και δεν τους έπινε τίποτα. Γι' αυτό είχε πει και ο Σόλων τότε στον Κρίσο, 0 προτέλους μακάριζε. Και στο τέλος πράγματι και του Κρίσου του τα πήραν όλα ό,τι είχε και δεν είχε. Γι' αυτό και μάζευε. Και τον εαυτό σου λέει, εγώ όσο πιο πολλά έχω τόσο καλύτερα. Θα πληρώνω και θα κάνω αυτό που θέλω. Όχι εμπιστοσύνη και να λέμε, έχουμε χρήματα, τελείωσε. Τα έχω όλα και τον παράδεισο τον έχω και την καλοπέραση την έχω και τα πάντα τα έχω. Αν δεν είναι έτσι, μου τα έχει δώσει να κάνω καλή διαχείριση και θα δώσω λόγο στον Θεό εάν έκανα ή δεν έκανα καλή διαχείριση. Και λέει ο Μέγας Βασίλειος, πάντοτε του τονίζω αυτό το παράδειγμα. Λέει, γιατί πού θα το διαθέσουμε? Συνήθως να φτιάξουμε για το παιδί μας, να το σπουδάσουμε, να το κάνουμε τώρα, να το κάνουμε τώρα, να του πάμε στα καλύτερα φροντιστήρια, στους καλύτερους γιατρούς, να του φτιάξουμε σπίτι, να του φτιάξουμε γραφείο, να του πάρουμε αυτοκίνητο, να του κάνουμε τα πάντα, να τα οργανώσουμε. Και πολλοί είχαν τέτοιο παιδί και εκεί με τα φροντιστήρια, του τελειώσαν το πανεπιστήμιο, του φτιάξανε και το γραφείο, του πήρανε και τα όργανα της ιατρικής που ήθελε εκεί πέρα. Και πρωτού ξεκινήσει το παιδί την ιατρική να αρχίσει να γίνει και από τους επαγγελματίες, για τους πέθανε. Και καθόταν μετά και έλεγε ο πατέρας του, και όλα αυτά που κάνουμε τι έγινε? Ειδωλοποιήσανε το παιδί. Και πολλές φορές όταν φτάνουμε σε ένα τέτοιο σημείο και το παιδί τυχαίνει να είναι αχάριστο προς τους γονείς, και έχουμε ζήσει και εδώ και στην ενορία μας τέτοιες περιστάσεις, που να υπάρχουν παιδιά καλά και με κοινωνική θέση και οι γονείς σε μια γωνιά. Εάν θα ήταν στην Ελλάδα, φυσικά μπορεί να το παίρνουν στο σπίτι, γιατί τώρα στην Ελλάδα και από τα γυροκομεία τους παίρνουν στα σπίτια για να πάρουν τη σύνταξη. Αλλά δεν έχει φτάσει η Γερμανία σε αυτό το σημείο ακόμα. Και έτσι μακριά οι γονείς, μακριά και τα παιδερικά ακόμα πιο μακριά. Αγάπη προς όλους και να μην ειδωλοποιήσουμε τα παιδιά μας. Να μην όλο το ενδιαφέρον μας στα παιδιά μας. Αλλά, λέει ο Μέγας Βασίλειος, λέει φρόντισε για τον εαυτό σου. Ενώ από το γονιό σου σπίτι δεν είχες, δεν σου δώσε, εσύ έφτιαξες με τη βοήθεια του. Έφτιαξες και για το παιδί σου. Ενδεχομένως να φτιάξεις και για το εγγόνι σου. Για την ψυχή σου έφτιαξες επάνω κανένα καλύμι ή δεν θα βρεις τίποτα εκεί πέρα. Μην πέσει να κάνει μια σωστή διαχείριση εκείνων των οποίων μας δίνει ο Θεός. Έτσι και αυτός ο πλούσιος. Δεν είχε τη διαχείριση μόνο για τον εαυτό του, για το εγώ του. Όχι για το εσύ, να βοηθήσουμε και τον συνάνθρωπό μας. Μόνο για το εγώ, μόνο για τον εαυτό μας. Αυτό είναι που κατηγορεί ο Χριστός στη σημερινή μας Ευαγγελική Περικοπή. Η αγάπη θα πρέπει να φέρει τη φιλοτιμία και η πίστης
να μας φέρει την ταπείνωση. Η αγάπη και η ταπείνωση θα είναι εκείνο το κλειδί που θα μας ανοίξει την πόρτα για να πάμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Όλα τα υπόλοιπα, όταν τα διαθέτουμε για τον εαυτό μας, η Βασιλεία των Ουρανών όχι. Και όπως προανέφερα, δεν χρειάζεται να έχουμε όλες τις αμαρτίες. Και μία αμαρτία αρκεί για να μας κλείσει την πόρτα της Βασιλείας των Ουρανών. Κατά συνέπεια, να φτάσουμε να ξέρουμε εσωτερικό έλεγχο και να ψάξουμε να βρούμε στον εαυτό μας τι είναι εκείνο το αγκάθι το οποίο δηλητηριάζει την ψυχή μας και θα πεθάνει πνευματικά και δεν θα εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών. Εκείνο να ψάξουμε να το βρούμε και εκείνο με τη βοήθεια του Θεού να το αφαιρέσουμε. Όχι με τη βοήθεια τη δική μας. Κάνουμε και εμείς θα προσπαθήσουμε, αλλά να παρακαλέσουμε και τον Θεό να έρθει να μας βοηθήσει. Γιατί πολλές φορές μερικά πάθη γίνονται δεύτερη φύση στον άνθρωπο. Και όταν γίνει δεύτερη φύση στον άνθρωπο το πάθος, δύσκολα ξεριζώνεται. Και αν τυχόν και αφήσουμε μερικές ρίζες, αρχίζει λίγο και ξαναφυτρώνει. Να είμαστε δηλαδή ριζοτόμοι, να κόβουμε και τις ρίζες. Αυτό ακριβώς επεχείρησε και ο Χριστός στη σημερινή μας Ευαγγελική περικοπή. Για τη βάση της Παλαιάς Διαθήκης, ο άρχοντας εκείνος το 10% που έβγαζε των εισπρατωμένων το έδινε στην Εκκλησία. Έδινε και τα πρώτα από τις απαρχές, είτε στάδια, είτε ζώα, οτιδήποτε, τα αφιέρωνε και εκείνα στο Θεό. Εκείνο όμως το οποίο δεν είχε την ευσπλαχνία προς τον συνάνθρωπό του. Σε εμάς μπορεί να μην είναι το χρήμα. Σε εμάς μπορεί να είναι άλλο πάθος. Μπορεί να μην είναι της φιλαργυρίας, αλλά είναι το πάθος της πλεονεξίας. Να είναι το πάθος της μέθης. Να είναι το πάθος της ακρασίας. Να είναι οποιοδήποτε άλλο πάθος το οποίο να μας κλείσει τη Βασιλεία των Ουρανών. Να έχουμε έναν τρομερό εγωισμό. Και αυτό μας κλείνει τη Βασιλεία των Ουρανών. Δεν χρειάζεται. Να έχουμε το πάθος της φιλαυτίας. Και τι δεν αρκούμε με αυτή τη φιλαυτία. Ίσως να έχετε ακούσει κι εσείς, ας το μεταφέρω και ας προσέχετε. Αχ, αχ, και λέει, αχ, η γυναίκα. Τι έχετε. Έχω την κατάρα να είμαι όμορφη. Όχι ότι υπήρχε τέτοιο θέμα. Είχε στη φαντασία. Αρρωστημένη. Είναι μια αρρώστια το να νομίζουμε ότι είμαστε όμορφοι, να νομίζουμε το ένα, να νομίζουμε το άλλο. Και έτσι να φτάνει σε αγανάκτηση και να φτάνει στα 1002 χωρίς να υπάρχει λόγος και χωρίς να λέει τα πράγματα. Πολλές φορές και ο πειρασμός μας τα ανακατεύει και μας τραβώνει την αλήθεια και δεν τη βλέπουμε. Και μπορεί με τις αγανακτήσεις αυτές και με όταν δεν ζητάμε και τη βοήθεια του Θεού να μας βοηθήσει να φτάσουμε εκεί που πρέπει να φτάσουμε, να χάσουμε το τρένο εκείνο που θα μας οδηγήσει στην Βασιλεία των Ουρανών. Εμείς και εμείς στη Σαρακοστή που μπήκαμε, ευχόμεθα να κρατήσουμε την νηστεία μας, να κρατήσουμε την προσευχή μας, να ζητήσουμε τη βοήθεια από τον Θεό, να μας ενισχύσει τον αγώνα αυτό, να μην τον εγκαταλείψουμε και να μας δώσει φώτιση. Όπως ακριβώς ο Χριστός προσπάθησε να τον βοηθήσει για να του φύγει εκείνο το πάθος της φιλαργυρίας το οποίο είχε και της πλεονεξίας και να τα κρατάει για τον εαυτό του, αλλά δεν θέλησε να μας βοηθήσει και εμάς, να μας βοηθήσει να διώξουμε ο καθένας τα δικά του πάθη, να τα ξεριζώσουμε μέσα από την καρδιά μας. Έδινε εκείνος το 10%. Ναι, αλλά υπήρχε το πάθος της φιλαργυρίας. Και ο Χριστός τι προβάσει να κάνει. Να βγάλει το πάθος μαζί με τις ρίζες. Και τι του λέει. Πάντα όσα έχεις, βόλισον και διάδοση το έχεις. Όλα όσα έχεις,
για να φύγουν και οι ρίζες. Πούλησαν και μοίρασαν το στο βούς. Έτσι θα σου φύγει εκείνο το πάθος και πλέον θα είσαι πράγματι ουρανοπολίτης. Εκείνος τον παράδεισο τον είχε μπροστά του. Την πηγή της ζωής της είχε μπροστά, αλλά δεν αναγνώριζε τίποτα γιατί στηριζόταν όχι στο Θεό, αλλά στηριζόταν στον πλούτο τον οποίο είχε. Ευχόμεθα η χάρη του να μας φροντίσει να διώξουμε κάθε πάθος και από τη διάνοιά μας και από το σώμα μας και από κοντά μας για να γίνουμε κληρό με της Βασιλείας. Αμήν και περισσότερο.